πως είπα, σήμερα να κάνουμε το Pandoro, κλασικό dolce natalizio degli italiani. Κλασικό χριστουγεννιάτικο παραδοσιακό γλυκό στην Ιταλία. Anime come λίγο più sostò in classico glico di Verona, Verona in mia poli stavoria Italia. E che genesi sto chiglia octagossia, appunto chirio melegatti, bevi e che ha la storia ligo più piso, ma de taleme iati o chirio melegatti e che dosi di protis fagrida che chi pitto Pandoro in di Como, che metà e che bini glico meola in Italia. Parussia sotto Pandoro, iati to allo glicò cristianiatico poligonosto in to panettone. Iati ne ligo più discolo, ianato cane de sto spidi, na parussiasme to Pandoro, che afto denine to so efcolo, ma ego se efcolino ti soi, opos nato ecana so spidi, metallica che borumena crismo piume più efcola. Pamena dume tin cartamas. Telome, tetracossia penina grammaria all'evri americanico, in afto to all'evri che in el ligo più lepto che in el ligo più elastico, iati e che per risolvere gluteni. Anse votiso ligo calittera, in eto Robin Hood, una carne di afimisi, iati in afto che xerodo sinellata. Metà telome, decatessere grammaria maia apotopsichio, peripu dega grammaria alati, peninda grammaria galla, pende avga, telme aroma vaniglia, ecatonexinda grammaria vutiro galactos, che ecatopeninda grammaria zagari acni, che telome trimeno fluda terimeni apoto portogalli. Ollo afto taegome panno sotrapesi, che tora siginame nacanome tisinda glimas. Τώρα, από τα νούμερα και σε κοντώσει στην αρχή πρέπει να πάρουμε κάποια γαμάρια για να κάνουμε ένα προζύμι όπως κάνω εγώ. Να πάρουμε 50 γραμμάρια αλεύρι, 30 γραμμάρια γάλα, 7 γραμμάρια μαγιά και ένα κουταλάκι ζάκαρη. Και κάνετε αυτό και βλέπετε στην οδόνη, στη τηλεόραση. Tagliono to maia mesa sto galla che in ligo cliarò, na rixo to zagari che in paraboli simatico iati in to fagito to maia teli yanagini oreo che dinamico teli glico che mis navallome ligo zagari. Pame na canome ena prosimi iati to pandoro fusconi paraboli che teli dinami. Dinami, dinami, che gli uno, che tora fa una tavallo, mesa stona levri. Ezzi, che pame una canome, mia ballizza. In epolissima di gogato, maia, gli uni e dell'os, sto galla. Denine discoli sin da lì, ma prepi na proseguete o la tascalopaglia che cano step by step. Mena pirunaghi voi dame ligo, o agli osvale dei toccherachi, tu idio. Ezzi, ecco vale che go toccheri. Che ora pame nato tu levo me ligo pano sto trapesi me ligo alle vrachi e ne ligo micro in di merida e adospidi denine ute malaco ute scliro cano afto ezzi ti duteni siginaina di libros nagini elastico legate incordare cano di ballachi la palla mi parli ti bullo a trovarmi mesa che mena macheraki na caname ena stavros mano che è nato clinume me membrani che è nato affisume mecri naghini diplo se ena meros che è ute crio ute polisesto
Here comes Santa Claus. E ora πάμε το δεύτερο σκαλοπάκι. Όπως βλέπετε, εκπίνει διπλό. Τώρα, από την πρώτη συνταγή και σε κοντώσει, να πάρουμε άλλα γραμμάρια. Γράφεται 120 γραμμάρια αλεύρι, 30 γραμμάρια βούτυρο, 7 γραμμάρια μαλλιά, 40 γραμμάρια τζάγαρη, 2 κρόκους αυγά και 30 γραμμάρια γκάλα. Και πάμε να κάνουμε πάλι αυτό και βλέπετε και κάνω εγώ. Όπως πριν, λιώνω πάλι το μαλλιά στο γκάλα, να πάρω το αλεύρι, να το ρίξουμε μέσα να ρίξουμε το τζάγαρι, πάλι δίνουμε φαγητό για το μαλλιά, για το προζύμι, να το ρίξουμε και το προζύμι το προηγούμενο και ξεκινάμε να ζυμώσουμε με τα κέρια, να ρίξουμε και κρόκους αυγά ωραία κίτρινα. Σημαίνει και το κοτόπουλο έφαγε καλαμπόκι. Και ζυμώνω. Κολλάει λίγο στα κέρια και τώρα πάμε να το δουλεύουμε πάνω στο τραπέζι, πάντα με λίγο βοήθεια με αλεύρι. Να καταρρίζουμε λίγο τα κέρια μας, γιατί έχει κολλήσει όλα. Αυτό είναι ωραίο, μου αρέσει. Μου αρέσει όταν είμαι σπίτι και μαγειρεύω. Είναι διαφορετικό από την κουζίνα, επαγγελματική κουζίνα. Ναι, βέβαια. Σε βοηθάω και κάναμε τα ίδια. Έχω καταρρίσει τα κέρια μου. Και τώρα πάμε να ζυμώνουμε και κάναμε σαν το πρώτο προζύμι. Φαίνεται και ξεκινάει να είναι, να έχει δύναμη το προζύμι. Είναι αυτό και θέλουμε. Είναι ωραίο κρώμα κίτρινο. Καταρρίζω ακόμη τα κέρια. Έτσι δεν με κολλάει. Είναι μια μικρή μερίδα, γι' αυτό δυσκολεύομαι τα κέρια, γιατί είναι μικρή, κάνω πάντα μεγάλες ποσότητες. Κάνετε το ίδιο και κάνω εγώ. Και βλέπετε στο τέλος έχετε ένα φοβερό πανδώρο. Ωραίο, κάνουμε την μπαλίτσα και να πάρουμε πάλι την μπουλ και να το κλείνουμε και να το αφήσουμε πάλι να φουσκώνει στο διπλό, πάντα με το μαγειρί πάνω και κλείνουμε με μεμβράνη. Έτσι δεν να κάνει την κρούστα, γιατί αν κάνει την κρούστα μετά βέβαια μπορούμε να το δουλεύουμε, ma non è ωραίο. Che pame sto trito scalopaghi. Fenete ωραίο, έχει φουσκώσει και το δεύτερο προζύμι. Τώρα θέλουμε ένα μίξερ, γιατί πρέπει να δουλεύουμε λίγο più γρήγορα. Αν δεν το έχουμε με το χέρι. Λοιπόν, να πάρουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά
εκτός εκατογραμμάρια βούτυρο και τέλομε για τη σφολιατούρα. Να τα βάλουμε όλο στο μίξερ και να δουλεύουμε γρήγορα μέχρι να ξεκολλήσει το ζυμάρι από την μπούλα. It's grand, just holding your hand. We're quite along with the song of a wintry fairyland. Our cheeks are nice and rosy and comfy cozy are we. We're snuggled up together like birds of a feather would be. Let's take that road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. There's a birthday party at the home of Farmer Gray. It'll be the perfect ending of a perfect day. We'll be singing the songs we know. Σου εγώ αφήσει να βλέπετε πως ζυμώνεται στο μίξερ. Είναι περίπου έτοιμο όταν ξεκολλήσει από την μπούλα. Και πάμε τώρα στο τραπέζι να ζυμώνουμε με τα κέρια. Αυτό που βλέπετε τώρα είναι το τέλος του ζυμάρι. Αν είναι σαν το δικό μου, σημαίνει και έχετε ζυμώσει καλά. Είναι ολόκληρο, φαίνεται πολύ ωραίο. Και τώρα, να βάλουμε το ζυμάρι στο τραπέζι και να το δουλεύουμε ωραία με τα κέρια. Ανοίγω να κάνω ένα τετράγωνο και πάμε να πάρουμε το τελευταίο υλικό και έχει μείνει από στην αρχή, το βούτυρο, 100 γραμμάρια βούτυρο. Να το βάλουμε λίγο μέσα στο αλεύρι. Είναι σημαντικό και το βούτυρο δεν είναι ούτε πολύ μαλακό και ούτε πάρα πολύ σκληρό. Εγώ τώρα έχω πρόβλημα γιατί έχω πολλά φώτα και μου λιώνει αμέσως το βούτυρο, μα εσείς στο σπίτι δεν έχετε τα προβλήματα τι έχω εγώ. Αν βγει έξω λίγο βούτυρο, δεν φοβάται, με λίγο αλευράκι να το βάλετε πάνω και δουλεύετε, βλέπετε τι κάνω εγώ και είναι καλύτερα. Πατήσω πάνω στο ζυμάρι, κλείνω παντού, έτσι με τα κέρια, και πάμε να πάρουμε τώρα το πλαστήρα. Πάμε να κάνουμε μια κλασική σφολιάτα, άλλη μια φορά να σας δώσω και τη συνταγή. Να πάρουμε το πλασίρ και σιγά σιγά προσπαθούμε να το ανοίγουμε. Λίγο αλευράκι, γιατί το βούτυρο για μένα έχει λιώσει. Μα αν βγει έξω βούτυρο, με λίγο αλευράκι να προχωράμε. Σιγά σιγά να αισιώσουμε λίγο με το πλασίρ. Και να το κλείνουμε στα τρία, να σου δείξω πόσο κλείνεται στα τρία. Τώρα το βλέπετε, ανοίγουμε λίγο ακόμη το ζυμάρι. Ωραία. Και να το κλείνουμε έτσι στα τρία. Να σου δείξω τι σημαίνει στα τρία από μπροστά, έτσι. 1, 2 και 3. Η κλασική σφολιάτα να τα κλείνουμε στα 4. Ecco qua. Λίγο πιέση. Τώρα πάμε να κάνουμε το ίδιο. Ανοίγουμε. Το βούτυρο έχει μαλακώσει πάρα πολύ. Εγώ έχω δυσκολία, μα δεν πειράζει. Εγώ προχωράω, όρις προβλήματα. Βλέπετε, στα πλένα βγαίνει λίγο βούτυρο έξω. Non problem, αν βγαίνει και εσάς στο σπίτι, με λίγο αλευράκι, να το κολλήσετε. Να βρωμίσετε λίγο το τραπέζι, μα να το κάνετε σιγά σιγά, σιγά σιγά. Και ανοίγουμε.
yes, the happiest. The happiest, yes, the happiest. We wish you the happiest, the happiest, the happiest New Year. Che toleme palli, bye bye. Για περίπου 20 λεπτά το κλείνουμε πάλι στα 3, όπως βλέπετε. Πιστεύω και μέχρι τώρα είναι όλα ok. Θα πάρουμε πάλι τη μεμβράνη, να το κλείνουμε και να το βάλουμε στον ψυγείο. It's a marshmallow world in the winter, when the snow comes to cover the ground. It's time for play, it's a whipped cream day. Το έχουμε κάνει άλλη μια φορά και τώρα πάμε να κάνουμε η τρίτη και την τελευταία, γιατί μετά πάμε να το βάλουμε μέσα στην φόρμα. Ανοίγουμε και κάνουμε το ίδιο. Λίγο αλευράκι να βοηθάμε. Είναι καλύτερο το ζύμι, γιατί εκεί πάει στο ψυγείο, έχει σφίξει το βούτυρο. Και τώρα βλέπετε, με λίγο δύναμη, με το πλαστήρ, την οξύλο, το ζυμάρι, για να μαλακώνει. Έκω qua. Ανοίγουμε. Τώρα μείνει μόνο να κάνουμε την τελευταία σφογλιατούρα. Και τώρα να πάρουμε τα τέσσερα μύτια και να κάνουμε όπως στην αρχή, όταν έχουμε βάλει στο βούτυρο συνδιάμεσα. Έτσι. Κλείνουμε. Ωραία. Και κάνουμε το ίδιο πάλι με τα τέσσερα μύτια. Κλείνω καλά και πάω στο κέντρο. Ένα, δύο, τρία. Ωραία. Και τώρα κλείνω και αυτό. Γερνάω το ζυμάρι και πάω να κάνω μια μπαλίτσα ανάποδα. Βλέπετε τι ωραίο το ζύμι. Φαίνεται και τη φρούτα πορτοκάλι, το τρίψιμο, και δίνει ωραίο άρωμα μαζί με τη βανίλια. Να γερνάω λίγο από κάτω το ζύμι, έτσι να βγαίνει ωραίο. Κλείνουμε, κλείνουμε, βλέπετε τα κέρια μου από κάτω. Και τώρα πρέπει να έχουμε μια φόρμα για Πανδώρο, μα γιατί δεν έχουμε στο σπίτι. Μπορούμε να χρησιμοποιούμε, εγώ έχω μια σιαμπανιέρα, ένα πινέλο και λίγο βούτυρο. Σου δίνω ιδέε. Αλλιώς, δεν ξέρω, ένα, μια φόρμα και πάει στο φούρνο, μα πρέπει να είναι έτσι ψηλή. Αυτό είναι τη καλύτερη. Με ένα πινέλο βάζω βούτυρο παντού και αυτό είναι το τελευταίο σκαλοπάκι με όλο το δουλειά μας. Ήταν λίγο μεγάλο, ma borume na iortasume mena oreo pandoro sta cristuiena che to come fiaxi meta cheria mas meta na mu pite pos egibini na mu grafete su Facebook te lo naxero ego to eco fai ectes ego fiaxi tria. Έτσι βλέπετε, με το πινέλο παντού βάζουμε το βούτυρο. Ωραία μουσική. Και τώρα βάζουμε αλεύρι, έτσι βοηθάει τη ζύμη για να φουσκώνει και μετά να το βγάλουμε πιο εύκολο όταν βγαίνει από το φούρνο. Να ρίξω αλεύρι, γυρνάω. Ωραία. Και τώρα ό,τι μείνει περισσότερο να το πετάξουμε έξω, όπως κάνω εγώ. Να το γυρνάω, να το χτυπήσω ωραία πάνω στο πάγκο και να φύγει όλο το αλεύρι και να μείνει μόνο αυτό che che κολλήσει πάνω στο βούτυρο. Bravo Vincenzo.
che Pao Naparo Tosimari che dato vallo mesa stinforma sti champagnera nato vallo mecato piano piano ora siga nato vallo me mesa ripete in polimegalli di champagnera che nato tipiso ligo siga che tanto leme peripu bye bye ia dodeca deca tesseris ore prebi na foscosi me gripano navallo me palle mia membrani ezzi de na pari aera che na tua fisume o opo seco gaine go ripete a come piefcolo na palle mia saccula na tu clino ezzi de na pari aera che na tua vallo se na meros puine oreo se sto che tole me bye bye e quindi per l'asia mesos deca tesseris ores e goferi to duglia che come cani abracadabra vaso di saccula wow tole wow pandale wow o tancano e na duglia che afto in eto fusco ma tu pandoro oreo e chi foscosi me che pano da fallo me che ligo butiraki iato croma che ambrosasia che metà sto furno e caton ogdonda vatmus iata prota deca lepta metà catevasume e caton exinda alla deca pende lepta test suvlaki na rixume na suvlaki sindiamese ammini exo oris e gra simeni che nettimo la tua fisume a come sto furno mia ecosi lepta che metà na borume na tovallome se piatto a foto Vincenzo e na megallo fillachi se caso na togliemise de mezzagari acni mecchioni a foto Vincenzo tipo ronospo e fra questo poli iavolus oti telete opos panda me rotate oti boronacano sappatiso metto più a plo troppo e na megallo fillachi e cala Cristina una pernata ore. Ciao calo Pandoro. Now, Santa Claus, just waiting for him tonight, you know. Tomorrow you'll be my bride, 'cause you're my Christmas baby, the sweetest gift I'm having. Bells are ringing so joyfully, you captured my heart in this winter scene, 'cause you're my Christmas baby, my soul and yours forever. Singing, believe in me. You put in my heart joy and ecstasy. I'll never be alone. Our stolen must go on. Under the rain, the sun, the snow. My Christmas baby. Oh, you're my Christmas baby. Yeah.